Turcs. Avec toi. Ou avec ton fils. Attendez. Luca, aide-le. Porte son sac. Touche pas à ça. Personne ne touche à ça. Les ossements de mon père et ceux de son père. C'est là-dessus qu'on bâtira notre nouveau village. Grec, debout. Nous trouverons un autre village. Et des frères pour nous accueillir. En route. Με ταχύτατο ρυθμόν συνεχίζονται οι σκριτσά, οι εργασίες, δια το γύρισμα της ταινίας. Από τις Δευτέρα συνεχίστη η λήψη των διαφόρων σκηνών εις την ορεινή περιοχή του Θεολόγου, εις τες εκεί σπηλιές τις οποίες είχαν εγκατασταθεί οι κάτοικοι πρόσφυγες της Αρακίνας. Εν τω μεταξύ πλήθη ξένων επισκεπτών από το Ηράκλειο και όλα τα μέρη του νομού φθάνουν καθημερινών εις Σκριτσάν δια να θαυμάσουν τα εκτελούμενα εκεί έργα. Την Κυριακή η κίνηση των ξένων επισκεπτών υπήρξε άνευ προηγουμένου και όλοι φεύγουν καταγοητευμένοι από τα μεγαλειώδη έργα που έχουν κατασκευαστεί τόσο εις τη Νέα Πλατεία και διάφορα άλλα μέρη της Κομοπόλεως, όσο και στην περιοχή του Θεολόγου. Προχθές μετέβησαν εις Σκριτσάν και ο νομαρχεύων κύριος Δημήτρης Λεμπιδάκης μετά του διοικητού χωροφυλακής ταγματάρχου κυρίου Αθανασίου Τυράσκη προς επιτόπιο ρύθμιση διαφόρων ζητημάτων αφορώντων την καλύτερη εξυπηρέτηση των ξένων καλλιτεχνών. Το παρελθόν Σάββατον εγυρίστη στη συνοικία Καβουριανά της Σκριτσάς μία σκηνή της Κατερίνας και του Παναγιώταρου. Η διακεκριμένη Ελληνής πρωταγωνίστρια, κυρία Μελίνα Μερκούρη, η οποία υποδίεται το ρόλο της Κατερίνας, έπαιξε υπέροχα προκαλέσασα το θαυμασμό όλων των χωρικών. Κατενθουσιασμένη από την έξοχο γοητεία της εκλεκτής μας πρωταγωνίστριας, μία αγράμματη του Δημοτικού Σχολείου Κριτσοτοπούλα συνέταξε το ακόλουθον ποίημα δια την μεγάλη μας καλλιτέχνηδα, το οποίο εν την απλότητή του διερμηνεύει τα πηγαία αισθήματα αγάπης όλων των κατοίκων της Κριτσάς προς την κυρία Μελίνα Μερκούρη και προς όλους τους ξένους καλλιτέχνες. Ένα ποίημα, φίλοι τηλεθεατές, φίλοι αναγνώστες, φίλοι του πολιτισμού, φίλοι του κινηματογράφου, φίλοι της Μελίνας Μερκούρη, φίλοι του Ζιλντα Σεν, του Νίκου Καζαντζάκη, του αείμνηστου Νίκου Καζαντζάκη και της ταινίας, της μοναδικής ταινίας που γυρίστηκε εδώ στην Κριτσά Λασιθίου, της ταινίας «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται». Φίλοι όλων των ανώνυμων και επωνύμων ηθοποιών, απλών χωρικών εδώ της Κριτσάς, περίπου τον αριθμό 2.000 που συμμετείχαν σε αυτήν την ταινία «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται». Το απόσπασμα που διάβασα είναι από την εφημερίδα Ανατολή, η μοναδική, όπως λέει, επαγγελματική εφημερίδα του νομού Λασιθίου, Ανατολή, 9 Αυγούστου του 1956, όπου ξεκίνησαν εδώ στην Κριτσά Λασιθίου, σε αυτό το ηρωικό χωριό, τα γυρίσματα της ταινίας «Χριστός ξανασταυρώνεται» του Νίκου Καζαντζάκη. Σήμερα η εκπομπή Πολιτισμού Λόγων Ποιό κάνει ένα αφιέρωμα σε όλους αυτούς τους μεγάλους επώνυμους και ανώνυμους ανθρώπους, σε όλα αυτά τα σπουδαία γεγονότα που συνέβησαν εδώ στην Κριτσά, και να πούμε δύο λόγια πριν σας αφήσω, χωρίς πολλά λόγια, να δείτε τι κάναμε εδώ για αυτό το αφιέρωμα. Δύο λόγια για αυτό το χωριό, την Κριτσά. Όλοι το γνωρίζουν αυτό το χωριό πριν την ταινία του Χριστού ξανασταυρώνεται από την ιστορία της Ροδάνθης επί τουρκοκρατίας, όπου η Ροδάνθη ήταν μια κοπέλα η οποία δεν άντεξε τον τουρκικό ζυγό. Είχε τραβήξει πάρα πολλά η οικογένειά της από τον Τούρκο κατακτητή και αποφασισμένη πλέον ντύθηκε άντρας και ανέβηκε πάνω στα βουνά. Πολέμησε μαζί με τους υπόλοιπους κριτικούς τους Τούρκους και όταν σκοτώθηκε σε μία μάχη ανακάλυψαν ότι ήταν η Ροδάνθη που είχε ντυθεί άντρας για να βοηθήσει και αυτή στον απελευθερωτικό αγώνα της Κρήτης εκείνη την εποχή. Όμως να μην πω τίποτα περισσότερο, σας αφήνω να δείτε αυτό το αφιέρωμα σε όλους αυτούς τους σημαντικούς ανθρώπους και στην ταινία βέβαια του Νίκου Καζαντζάκη «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται», εδώ το ξαναλέω στην Κριτσά του νομού Λασιθίου. Allons, voyons, mon cher Aga, dites oui, hein. Tout le village attend.
Et il joue cette sacrée passion tous les 7 ans depuis. Pensez que la dernière fois c'était en 1914, l'année même de la guerre, hein. Allons, dites oui, mon cher Aga, hein. Quel Dieu triste, votre Jésus. Tandis que notre Allah, quel souriant artiste. As-tu soif? Il te donne ce divin raki. As-tu faim? Il invente le riz à la cannelle. T'arrive-t-il d'être en colère? Tu trouves sous la main l'échine d'un chrétien. Ah. Et quelle mélancolie résisterait à cette merveille qui a nom Youssoufak? C'est vrai, le monde est une belle réussite. Tiens, la veuve. Ah. Celle-là, elle a été créée pour apaiser tes vieilles ardeurs. Ah, les miennes et d'autres. Ça, c'est notre charité chrétienne. Mais j'y pense, patriarche. Si Grégoris la prend pour incarner cette pécheresse, comment déjà? Marie-Madeleine. Oui. Fini vos jeux et vos ébats et vos petites séances de massage. Péché mortel. Ah, mais vous faites bien de m'y faire penser. Alors, c'est oui, hein? Je donne le signal. Eh bien, vas-y. Crucifiez-vous les uns les autres. Ένα σημαντικό γεγονός που σημάδεψε θετικά το χωριό μας, την Κρητσά, είναι το γύρισμα της ταινίας του Νίκου Καζαντζάκη «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται» από το Ζήλντα Σεν και τη Μελίνα Μερκούρη. Ο Καζαντζάκης είναι εμπνευσμένος από την προσφυγιά που προκλήθηκε από τη Μικρασιακή καταστροφή. Μια μεγάλη κοινότητα ανθρώπων, ξεριζωμένοι, φεύγουν από τα σπίτια τους, από τη Μικρά Ασία, πεζοπορώντας και φτάνουν σε κάποιο μακεδονίτικο χωριό που λέγεται Λυκόβρεση. Κάθε άλλο παραέτυχαν χριστιανικής υποδοχής, τους αποπήραν προσπαθώντας να τους προσάψουν οποιαδήποτε κατηγορία, υπαρκτή ή ανύπαρκτη, για να μην μπορούν να στεριώσουν στον τόπο τους με το φόβο ότι θα τους πάρουν τις περιουσίες τους. Ήταν ευθεία βολή ο φόβος αυτός εναντίον των σοσιαλιστικών και κομμουνιστικών αντιλήψεων εκείνης της εποχής. Είμαστε σε μια εποχή που 7 χρόνια πριν έχει τελειώσει ο εμφύλιος πόλεμος, 1 χρόνο πριν έχουν γίνει τα αιματηρά γεγονότα της Κωνσταντινούπολης, 1 χρόνο πριν είχε αρχίσει ο εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας της Κύπρου με το Μακάριο. Να κάνω μια παρένθεση, από το σχολείο εκείνη την εποχή βλέπαμε πάνω στο λόφο σε ένα παρανές του δρόμου το σύνθημα «Ζήτω η ΕΟΚΑ». Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά μπορούσαμε να τα συνδυάσουμε και με το ίδιο το έργο. Οι ξεριζωμένοι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Οι κάτοικοι της Λυκόβρησης είναι και αυτοί φτωχοί. Έχουν βέβαια ένα ξεροκόμματο και το τρώνε, αλλά είναι υποχείροι του αρχοντολογιού της πόλης. Είναι ένας παπάς, είναι ένας άρχοντας, χτιματίας, είναι ο αγάς, η πολιτική εξουσία και η οικονομική και η θρησκευτική μαζί και τα βάζουν με τον ανήμπορο. Τελικά μετά από τα πολλά βάσανα εγκαθίστανται σε ένα μέρος που είναι γνωστό ως Σαρακίνα και από τότε, για την Κρητσά πάντα, να δούμε και μια πρώτη επίδραση, η Σαρακίνα είναι ταυτόσιμο της απαξίωσης του ταπεινωμένου, του εξευτυλισμένου ανθρώπου. Πριν από 50 ακριβώς χρόνια, εδώ στην Κρητσά Λασιθίου, σε αυτό το πανέμορφο χωριό που βλέπουμε από εδώ, από το ύψωμα του προφήτη Ηλία, πριν από 50 λοιπόν ολόκληρα χρόνια γυρίστηκε η ταινία «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται» από το μόνιμο βιβλίο του Νίκου Καζαντζάκη. Ήρθε εδώ ο Ζήλντα Σεν, ο μετέπειτα σύζυγος της Μελίνας Μερκούρη, μαζί με τη Μελίνα Μερκούρη, και ξεκίνησαν τα γυρίσματα της ταινίας «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται».
Το χωριό Κριτσά βρίσκεται 9 χιλιόμετρα μόλις μετά τον Άγιο Νικόλαο Λασιθίου. Είναι ένα πολύ όμορφο χωριό, είναι πολύ κοντινή απόσταση και θα έπρεπε όλοι μας να το επισκεφθούμε για να γνωρίσουμε από κοντά και να βιώσουμε και τα παρασκήνια της τότε εποχής, πριν από 50 χρόνια, όπου οι 2.000 κάτοικοι περίπου του χωριού, όλοι σχεδόν, πήραν μέρος σε αυτό το γύρισμα. Απλοί χωρικοί, οι οποίοι καθημερινά εργαζότανε με διπλάσιο μεροκάματο από ό,τι ήταν τότε η αξία του μεροκάματου εκείνη την εποχή, και αυτό αποδεικνύει για άλλη μια φορά ακόμα την δημοκρατική πρόθεση και της Μελίνας Μερκούρη και του Ζιλ Ντασέν το 1956. Έχω μείνει σε αυτή την εποχή ακόμα. Και αν η Κριτσά σήμερα έχει το όνομά της παραπέρα, ξεκίνησε από εκεί. Μεταφράστρια η Μελίνα Μερκούρη. Κούκλα. Να είναι καλά εκεί που είναι. Κούκλα. Η οποία μετάφραζε, βοηθούσε και μετάφραζε, γιατί εμείς δεν καταλαβαίναμε τι λέγανε. Ο Γάλλος δεν καταλάβαινε ελληνικά, οπότε η Μελίνα είχε αναλάβει την ευθύνη καθαρά της μετάφρασης. Μας πηγαίναν στο σχολείο και μας κάνανε μαθήματα υποκριτικής. Φωνητικά, υποκριτική κλπ. Καλή μου τύχη έτυχε, το έχω πει στο Ζιλ Ντασέν που ήρθε το 1995 εδώ, σε ένα τριήμερο αφιερώσει στη Μελίνα Μερκούρη, ότι σε θυμάμαι όταν φίλησε στη Μελίνα Μερκούρη πρώτη φορά. Και μου λέει, το θυμάσαι, το είπανε. Λέω, στο τάδε μέρες δεν ήσουνα, εκεί δεν ήσουνα, λέει ναι. Και το θυμάσαι, λέω ναι. Με πράγματα φορτωμένου όμως, όλοι οι άνθρωποι φτωχοί, κατατρεμμένοι, άλλοι αντικείμενα, άλλοι ρούχα, άλλοι ό,τι παλιά υπήρχε, είναι κατσοναός όχλος. Φτωχοί, πάρα φτωχοί κατατρεμμένοι. Και γυρίζαμε από το χωριό σε δρόμους με αμυγδαλιές, χαρουψιάς, ήταν αέρας, και όπου τα αέρας πήγαινα εγώ. Για να μην έχω ζέστη. Έτυχε βέβαια και την εποχή να είμαι έγκυος ένα παιδί. Και λέω να πάω να δουλέψω στο μεροκάματο και με νοιάζει να δεν φαίνομαι κιόλας. Και δεν είχα πρόβλημα εγώ να πάω να φαίνομαι μπροστά στην ταινία. Όχι. Θυμούμαι πολλά από τη ταινία. Εγώ πήγα και τραβούσα το γαϊδουράκι μου ψηλά στο βουνό. Τραβούσα το γαϊδουράκι μου στο βουνό, βαρμένα χειράκια στο τσουβαλάκι μου, και τραβούσα όλη μέρα το γαϊδουράκι και τα χόρτα για να κάνει καπνό, να μπορέσουν να δουλεύουν οι ανθρώποι. Έκανα μερικές μέρες στο βουνό, μετά κατέβηκα στην πλατεία, εδώ χαμηλά. Και πήγα την αγελάδα μου, την οποία την είχα δέσει, και καθόμουν κοντά στην αγελάδα μου. Να προσέχω την αγελάδα μου, λέει ο Ντασάν. Και έκανα και εκεί 5-6 μέρες, μετά ύστερα εσχόλασα. Τα άκουγα όλο το έργο, αλλά δεν δούλεψα παραπάνω. Εγώ ήμουνα έφηπος με άλογο και 4 άτομα ακόμα ξένοι, εκτός εγώ, και παίξαμε το ρόλο εκεί που σταυρώσαν τον Χριστό. Να σας πω, εκεί που πήγαμε στην εκκλησία για να σταυρώσαμε τον Χριστό, δεν το σκεφτόμαστε ότι ήταν αλήθεια και γελούσαμε. Και αναγκάστηκε η Μελίνα με κάτι κρεμμύδια, μας πέταξε στα μάτια μέσα και κλαίγαμε. Κατάλαβες, δεν σκεφτόμαστε ότι πραγματικά ήταν σταύρωση, ήταν έργο, κατάλαβες. Όλοι οι κάτοικοι, διότι ήρθε μέρα που παίζανε 2.500 κομπάρσι. Είχανε μοιραστεί το χωριό και η Σαρατσίνα με νούμερα. Από το 1 μέχρι το 1500 ήταν το χωριό, από 1501 μέχρι 3.000 η Σαρατσίνα. Το βράδυ οι γυναίκες δεν μπαίνανε μέσα στο σπίτι ούτε να μαγειρέψουν ούτε τίποτα, μόνο περιμένανε το Μανώλη να ανέβει στο πιο επίκαιρο σημείο του χωριού να ακούσουν ποιοι θα πάνε αύριο στη δουλειά. Ανέβαινα εγώ από τις ταράτσες, από τα πιο ψηλά μέρη και φώναζα. Αύριο το πρωί καλούνται τα νούμερα της Σαρατσίνας. Από το 1 μέχρι το 570. Τα νούμερα του χωριού από 1001 έως 2000. Ό,τι μου δίνε το πρόγραμμα ο υπεύθυνος.
Υπεύθυνος ήταν ένας Ανδρέας Φιλιππίδης ηθοποιός. Αυτός ήταν μεταφραστής και αυτός μου δίνε εμένα τα νούμερα που έπρεπε να ειδοποιήσω το βράδυ. Έπαιρνα λοιπόν εγώ 3 μεροκάματα. Ένα του κομπάρσου, ένα του ιδιαίτερος του Προέδρου και άλλο ένα που ειδοποιούσα τους ανθρώπους που θα πάνε στη δουλειά αύριο. Εγώ έπαιζα, ήμουν ένα φτωχό κορίτσι, ένα πολύ αδύνατο, ήμουν άρρωστη. Και βγάλανε μια διαταγή να πάμε στο σχολείο κάτω να μας μιλήσουν. Πήγε για όλο το χωριό, από όλο το χωριό διαλέξαν εμένα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μετά με βάφανε πολλές φορές στο κίτρινο χρώμα επειδή ήμουν άρρωστη. Έτσι χλωμή. Εκεί στην εκκλησία απ' έξω πέθανα. Μου κάνανε πολλές πρόβες για να το πετύχω αυτό που θέλανε. Ζορίστηκα γιατί με βάνανε κάτω στο πάτωμα, μου βάνανε ένα σταυρό στα χείλια, το λιβάνι δίπλα, με έκλαιγε μια γριούλα και θυμούμαι και ένα μυρολόι βέβαια και μου έλεγε, το χωριό έλεγε πως πέθανα από τη χολέρα. Η μάνα μου όμως, όχι η κανονική μου μάνα, μια ψεύτικη μάνα, έθελε να μου πει πως πέθανα από την πείνα, όχι από τη χολέρα. Και με είχαν ονομάσει Δεσποινιό, όχι Ειρήνη. Και μου έλεγε η μάνα μου, αχ παιδί μου Δεσποινιό, τούτη μια τη μέρα. Και από την πείνα πέθανες και όχι από τη χολέρα. Μετά με πηγαίνανε προς το νεκροταφείο. Με γυρίζανε, με ξαναπηγαίνανε. Θύμωσα μια ημέρα γιατί στενοχωρήθηκα και έφυγα. Μου φώναζε η Μελίνα, έλα εδώ Ειρήνη, έλα Δεσποινιό εδώ. Στα τελευταία με συμβάσανε και με ξαναπήγανε. Μου δώσανε βέβαια πάρα πολλά λεφτά, παίξα αυτό το ρόλο. Μου έλεγε η Μελίνα, έλα να σε πάρουμε μαζί μας. Εγώ δεν ήθελα και ο πατέρας μου. Ήταν καλύτερα να πάω βέβαια τότε. Tout le monde à l'église. Tu ne sais pas où j'habite? Bien sûr. Alors pourquoi tu ne viens jamais me voir? Je ne pourrais pas vous faire des petits cadeaux. T'occupe pas de ça. Je t'attendrai ce soir. Père, tu es beau. Regarde, elle a les mêmes gestes que ta femme. Que son âme repose en paix. Merci, mon oncle. Au travail. Silence. Nous voici réunis pour préparer dans la joie et la piété le grand mystère de la passion de notre Seigneur. Sans doute la semaine sainte est-elle encore lointaine, mais comme vous le savez, les apôtres de Jésus et notre Seigneur lui-même doivent par tradition participer à la très prochaine fête de Saint-Élie. Il est bon que dès aujourd'hui, afin qu'ils aient le temps de se recueillir, je vous dise les noms de ceux que nous, membres du Conseil des Anciens, avons désignés. D'abord, l'austère disciple du Christ, l'apôtre Jacques. Le Conseil a choisi le cafetier Costandis. Il met de l'eau dans son vin, ne remplit pas les verres. Il bat ta femme. Silence. Costandis est très loin d'être parfait, il le sait. Mais il va s'amender, n'est-ce pas? Oui, mon père. Je te baptise donc Jacques, disciple du Christ. Et maintenant l'apôtre Pierre. Yanakos. Yanakos le colporteur, Yanakos le postier. Tu es choisi. Il nous faut les lettres à la vapeur. Je sais. Mais c'est fini, entièrement fini. Vous aurez désormais pour postier et pour colporteur un saint. C'est compris? Oui.
Oui, mon père. Bon. Répète après moi. J'entends et j'obéis. J'entends et j'obéis. Tu es l'apôtre Pierre. J'appelle Michaelis Patriarcheas. Tu seras le disciple bien-aimé, l'apôtre Jean. C'est toi qui réconforteras, soutiendras le Christ jusqu'au pied de la croix. C'est à toi, mon enfant, qu'il confiera sa mère. Tu sauras être digne de cette sainte mission. Bénissez-moi, mon père. Tu es l'apôtre Jean. Panayataros le cellier. J'ai un service à te demander, un grand service. Il faut que tu nous fasses... Judas l'Iscariote. Jamais! Tu n'as pas à refuser, les anciens t'ont choisi. À l'unanimité! Vous ne me ferez pas trahir le Christ! Toi, tu ne trahis pas le Christ, tu fais seulement semblant. Je ne ferai pas Judas! C'est la fin du monde, depuis quand tiens ton tête au conseil? Le conseil! Silence! Tu es Judas, c'est tout! La veuve Caterina. C'est pour Marie-Madeleine. D'accord, mon père. Marie-Madeleine avait les cheveux de miel. Vous fatiguez pas. J'ai les cheveux, elle reste. Tu as ma bénédiction. Merci beaucoup, mon père. Maintenant, nous allons dire qui d'entre vous sera, le Seigneur nous pardonne, Jésus notre Sauveur. Manolios le berger. C'est toi qui es choisi pour incarner le Fils de Dieu. Approche-toi. On te couronnera d'épines. Tu seras écrasé sous le poids de la croix. Tu tomberas de fatigue. Tu seras crucifié. Mais je ne suis pas digne. Je ne sais même pas lire et j'ai du mal à parler. Tu n'auras qu'à penser. Penser à être pur, à être saint. Mais mon père... Silence. Dieu parle par ma bouche. Τζιρής Μανώλης λέγομαι, το 1956 ήμουν 19 ετών. Το επάγγελμά μου τότε ήταν μαθητευόμενος υποδηματοποιός και έπαιρνα 5 δραχμές την ημέρα. Ήρθα λοιπόν τότε με Ελίνα Μερκούρη μαζί με τον Ζιλντασέν για να γυρίσουν το έργο. Ήρθαν από εκεί που δουλεύαμε, μας λένε ρε παιδιά, εδώ ήρθε μια εταιρεία να γυρίσει ένα έργο για την Κριτσά, ο Χριστός να σταυρώνεται. Και αν θέλετε να έρθετε. Τα πληρώνω σας την καλά. Πόσο θα μας δίνουνε, λέει, αναλόγως θα κάνουμε παζάρι και ό,τι συμφωνήσουμε. Συμφωνήσαμε λοιπόν 40 δραχμές. Εγώ τότε έπαιρνα 5 δραχμές σαν μαθητευόμενος. Λέω, ωραία η δουλειά. Πήγαινα λοιπόν εκεί χάμω, πήγαινε όλος ο κόσμος. Εξαιτίας του Ζίλντασεν και της Μελίνα Μερκούρη, η Κριτσά αναδείχθηκε σαν τουριστικό μέρος και από τότε και έπειτα η Κριτσά είχε πολύ καλό τουρισμό. Κάναμε μετά από παρέλευση χρόνου by night εδώ με κριτικούς χορούς, η οποία η Κριτσά είχε γίνει πάμπλουτη στα λεπτά. Τέλος πάντων, εγώ σαν ηθοποιός είχα ένα μαντολινάκι τότε και είχα και ένα λιράρι εδώ, τον Παύλο τον Κουτουλάκη και παίζαμε το βιολάκι έτσι και λίγο το μαντολινάκι. Μας καλέσαν λοιπόν να πάμε στο πανηγύρι στο έργο και πάνω στο προφήτη Ηλία. Χορεύανε εκεί τα κορίτσια, παίζαμε στο μαντολίνο, το βιολί. Εκεί που χόρευε ένας κουμπάρσος, πώς έδιαξε και πήγε το μισό σόρχο κάτω. Πιάνει λοιπόν ο άνθρωπος το σόρχο και το βάνει πάνω σε μια πέτρα. Λέει: ο χορός να μην χαλάσει. Και ξαναρχίσει να το μαλευριζόταν και χόρευε πάλι μπροστά. Ο κόσμος βέβαια γελούσε τότε, είχε γίνει της κακομοίρας. Φύγαμε από εκεί λοιπόν μετά από παρέλευση χρόνου, γιατί πήγαμε, είχαν 2-3 με συγχωρείτε χειρίδια και τα κάνε σούλα. Γιατί είχαμε πάει στο πανηγύρι τότε. Στα τελευταία προμέσαν τα χειρίδια, τα πετάξανε. Μας τα φύγαν τα φάμε. Φύγαμε λοιπόν από εκεί και μετά έρχομαι εδώ και με βάνε σε έναν άλλο ρόλο πάλι. Μου λένε, εσύ θα κάνεις ότι θα πας στο κουρείο να κουρευτείς και μετά όταν σηκωθείς να κάνεις ό,τι... Και φαίνομαι και στην ταινία βέβαια καλά.
Και πραγματικά πήγα εκεί κάτω στο κουρείο, μπήκα μέσα. Εσύ ο κουρέας, ψεύτηκα και με κούρευες, βγήκα εγώ έξω, σκουπιζόμουν, εντάξει. Πληρωνόμαστε κανονικά. Μετά με τον κύριο Φορτακό, εκεί το Μανώλη, πιάσαμε και κοροϊδεύαμε το Ζήλτα Σεν και τη Μελίνα και την Περνάρ και μου λέει εσύ θα κάνεις τον ηχονολήπτη και εγώ θα κάνω το Ζήλτα Σεν. Και πραγματικά βρήκαμε έναν άνθρωπο, τον στήσαμε και είχαμε, του βάλαμε μια νάπλα από πάνω και κάναμε αντίθετη μηχανή. Ο Μανώλης εφώναζε νο, ανώ. Εγώ συνέχιζα λοιπόν και τον βοηθούσα και είχαμε. Ο Ζήλτα Σεν και η Μελίνα είχε γίνει της κακομοίρας από τα γέλια. Μας αγαπούσαμε βέβαια και κάθε που θα μας δούνε μας έλεγανε παιδιά τι κάνετε καλά, ωραία. Δουλέψαμε. Nous n'avons rien à confesser. Ni crime, ni faute, ni péché. Un jour, nos soldats grecs ont traversé le village. Nous avons marché à leur côté contre les Turcs. Nos soldats furent battus. Les Turcs envahirent le village. Et alors, nous étions 3000. Nous a émus. Hey, notre village n'est pas si riche que tu crois. Cependant, nous ferons un gros effort pour vous aider à repartir. À repartir? Pour aller où? Non, Pape Grégoris. Vous avez des terres incultes. Confiez-les-nous. Nous les défricherons. Nous les cultiverons. Nous partagerons la récolte avec vous. Confiez-nous ces terres. L'année prochaine! Et jusque-là, qui vous nourrira? Est-ce que vous comptez nous ôter le pain de la bouche? Moi aussi, Pape Fotis, j'ai charge d'âme. Pauvre raison, Pape Grégoris. Chacun sur terre a la charge de son prochain. Que Dieu t'inspire une meilleure réponse. Dieu ne t'inspire pas? Arrière! Voilà! C'est Dieu lui-même qui répond à ma place. Regardez cette femme. Ses pieds sont enflés, ses mains crispées, sa face blême. Il nous apporte le mal, la mort, le choléra! Le choléra! Le choléra! Elle a faim! Elle est morte de faim! Je vous le jure, mes amis, elle est morte de faim! Vite! De la chaux vive, jetez-en sur le corps! Non! Oui, de la chaux vive! Elle est morte de faim! Je le jure! Il a menti! Le choléra! Le choléra! Όταν ήρθε η Μελίνα, πρωταγωνίστρια ήταν, με τον άντρα του, τον Ντασέν, και καθόμαστε, μας πιάναν στο σχολείο, εκεί που είναι τα σκαλοπάτια. Και καθίσαμε όλοι οι χωριανοί, έτσι που όσοι δουλεύαμε όλοι βέβαια. Μας ερμηνεύαν τώρα την πρώτη φορά, όσοι θέλαν να είναι κομπάρσι, τι θα λέμε, λέγανε κάτι τραγούδια, Βαγγελιό, τύρα Βαγγελιό, Βαγγελιό πενεμένο, το βουνό φερμένο, κάτι τέτοια τραγούδια λέγανε. Άλλο ένα και ήλεγε μαύρες οι νύχτες στα βουνά, στα άγρια, τα σκοτεινά. Ο Έλλην ξεσπαθώνει, ξεσπαθώνει. Αρσινούμανε, τένουμε ύστερα σε μια δόση. Μας λένε ποιος θέλει να πει Τούρκος, θέλουμε ένα ψηλό, ξέρω εγώ, και κρεπτούμε εγώ από τα σκαλοπάτια πρώτος. Μετά ήρθανε έτσι άλλοι, ο Τσίγκος, ήρθε ένας Κερούλης, ένα Λιανάκης. Μετά δουλεύαμε και τα κοινικά, τα σπίτια που κάνανε. Κάθε μέρα δουλεύαμε. Μαλάσαμε γύψο, βουτούσαμε μέσα στο γύψο αυτές, λινάτες μεγάλες, σαν ανάπλες. Έτσι καρφώνανε τον τοίχο, ξερέντανε με το γύψο, το βατίζανε και κάνανε τα σπίτια. Κάναμε και κάτι πλάκες με γύψινες πάλι.
και τη βάζανε από πάνω. Κάθε μέρα. Όταν ευθύνξε τώρα και γυρίζανε το έργο, έπαιξα εγώ το ρόλο του Τούρκου με τον Αγά και το Μανολιό. Όποτε είναι από εδώ ερχόταν ο Αγάς, εδώ ήταν ένα συντριβάνι, εκεί κάθαινε ο Αγάς, το κανόνι είχαμε εδώ, από πίσω μου είστε και ένας οπλισμένος πάλι ντυμένος Τούρκος, ο Γιαννάκης, και εγώ είχα το κανόνι. Κουβέντιαζε τώρα Αγάς με το Μανολιό. Την κουβέντα πάνω τώρα που ανταλλάξαν 2-3 κουβέντες, πάνω που σηκώθηκε ο Αγάς, δίθεν δηλαδή ότι τα φτιάχταν. Πάνω που σηκώθηκε ο Αγάς να φύγει, σηκώνεται το Μανολιό και αρπά μια μπαλάμη. Εγώ βέβαια ήμουν γονατιστό μπροστά στο κανόνι, γιατί μου αρμηνέψαν τι ήθελα να κάνω. Και σκύφτω τώρα μπροστά το κανόνι και μου παίζει ο Μανολιός απάνω στην τρώξη η παλάμη και πέφτω εγώ ανάστελα. Πετούμε 1 μέτρο πίσω. Αυτή τη σκηνή έπαιξα εγώ, την έπαιξα πάρα πολλές φορές, γιατί εγώ το πετύχαινα, μου λέγανε ο Ντασέν, αλλά το χάλουσαν λέει ηθοποιοί και το έπαιξα πάρα πολλές φορές. Γιατί αυτοί παίζαν την ταινία το πρωί, τη βγάζανε, το βράδυ πήγαιναν στον Άγιο και την παίζαν το κινηματογράφο και θεωρούσαν που ήταν τα λάθη και το ξαναπέζαμε την άλλη μέρα. Είπαν τότε οι Γάλλοι να πάει όποιος ήθελε να δουλέψει και πήγανε όλος ο κόσμος, όλο το χωριό πήγε. Και πέρασα και εγώ τη μοδιστρική και πήγα, ήμουν μοδίστρα. Ήπαιζα μερικές μέρες στο σαν κομπάρσος στο χωριό, γιατί έτσι διαλέγανε. Επί όλος ο κόσμος και διαλέγανε ποιο βάλουν στη Σαρακίνα, ποιο βάλουν στο χωριό. Καταλάβετε. Εμένα με πήγανε στο χωριό. Πήγα μερικές μέρες. Μετά μάθανε πως ήμουν μοδίστρα και μου δώκανε δουλειά ράψήματος. Ήραψα κουρτίνες, διάφορα σκηνικά που κάναν τα ψεύτικα σπίτια. Ήραψα 2 λάβαρα. Βάλαμε τον Άγιο Γεώργιο μέσα στη μέση. Τα 2 λάβαρα τα κάμανε γιατί επέξανε ταινίες την αρχή από το τέλος. Και έπρεπε να είναι καταστρεμμένο το λάβαρο, επειδή ήθελα να παίξουν τις τελευταίες σκηνές. Και καταστρέψανε το ένα και δήθεν ότι ήταν καταστρεμμένο από την πολυτσερία που γυρίζανε, οι Σαρακινιώτες, στη Σαρακίνα το είχαν τον λάβαρο. Και το παλιώσαν το ένα. Το άλλο το βάλανε τα ύστερα από την αρχή στις άλλες ταινίες. 1 μήνα τουλάχιστον ήραφτα εγώ συνέχεια πήγα ή μου δώσανε μηχανή, δεν το θυμούμαι τώρα αυτό. Ή μου βρήκανε μηχανή και κάθομαι και τα αργάζωνα στην Παναγία και που κάνανε τα ψευτό σπίτια. Ή πήγα εγώ τη μηχανή μου, θυμούμαι. Πάντως 1 μήνα ήραβα συνέχεια. Για να καταλάβετε πώς λειτουργούσε αυτό το έργο. Εμείς είμαστε ακάτεχοι, αλλά εκπαιδευτήκαμε πάρα πολύ γρήγορα. Από την μια μεριά ήταν το οικονομικό και από την άλλη ήταν η περιέργεια. Σημειωτέων ότι εγώ ήμουνα μπούρμπουλος, χοντρούλης. Με βάλανε λοιπόν να παίζω σε αυτούς που ήταν εύποροι, στο χωριό, όχι στη Σαρακίνα. Στο Δημοτικό Σχολείο λοιπόν, αφού έρχεται η Σαρακίνα εκείνη χολεργιασμένη κτλ., μας ανεβάζουν πάνω στην ταράτσα, την υποτιθέμενη ταράτσα, γιατί πίσω ήταν τα σκηνικά κτλ. Και είχε λαμαρίνες. Φανταστείτε ότι ήταν 10 προβολής μέρα μεσημέρι Αύγουστο, γύρω-γύρω, να σε φωτίζουν απάνω, να την πω τι λέξη θα την πω. Ο πισινός μου έβγαλε φούσκες. Γιατί η λαμαρίνα έτσιζε. Άντε να ξανακατεύουμε, άντε να ξανανεύουμε. Άντε να κοιτάξει ένα παιδί την κάμερα, άντε να ξαναπάμε κάτω. Άντε ξανανεύουμε απάνω, άντε ξανακάτω. Αυτό όλη την ημέρα. Έτσι λοιπόν που γυρνάγαμε, έχει λίγα, θα πω λίγα από το παρασκήνιο. Έχουν φτιάξει λοιπόν στην κάτω πλατεία, που σήμερα δεν είναι πλατεία, που ήταν πλατεία, ήταν χωράφια. Κάνανε το χασάπικο, κάνανε το αγάτο σπίτι, όλα αυτά σκηνικά, ενώ πίσω δεν υπήρχε τίποτα. Όψεις μόνο. Είναι απέναντι η Μπεράρ, είναι αυτή που κρατάει τον τηλεβόα και φωνάζει συνέχεια τι να κάνουμε.
βοηθούσε. Κάποια στιγμή λοιπόν είναι ένα χασάπικο από πάνω και έχουν βάλει μια κυρία από εδώ πέρα, ζει, να είναι καλά η γυναίκα, και κρατάει μια κότα, μια όρνηθα, την οποία πρέπει να μαδάει. Η γυναίκα, βλέποντας όλο το χάος που γινόταν δίπλα, ξεχνάει. Λένε οι Γάλλοι, θυμάμαι τη λέξη, μότα, γυρίζουμε. Πάνε οι Γάλλοι, ξεκινάνε. Η γυναίκα λοιπόν ξεχνιέται και η Μπεράρα από κάτω κρατάει ένα τηλεβόα και λέει «Η γυναίκα του Χασάπη το μαζά το πουλί της». Εννοούσε, τι είναι βοήθησε, λέει, η γυναίκα του Χασάπη να το μαζά το πουλί της, δηλαδή να μαδεί την κότα. Εμείς λοιπόν από κάτω, οι πιτσιρικάδες, σκούσαμε στα γέλια. Οπότε, ξαναμότα από την αρχή. Η γυναίκα του Χασάπη να το μαζά το πουλί της. Ξανά ντουκ. Από την αρχή. Μιλάμε τώρα σκηνές. Μια σκηνή μπορεί να κρατάει και μισή εβδομάδα. Αυτό γινόταν ειδικά στα παιδιά. Γιατί οι μεγάλοι προσαρμοστήκαν πάρα πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ γρήγορα. Τέτοια πράγματα θυμάμαι πάρα πολύ έντονα και ήταν το ξεκίνημα για να αναπτυχθεί η Κρυτσά. Πάνω στον προφήτη Ηλία μια τοποθεσία γινόταν το πανηγύρι. Για ποιο λόγο τώρα γινόταν το πανηγύρι δεν θυμάμαι να σας πω. Όλος ο κόσμος εκεί με γαϊδουράκια στολισμένα, πανέρια κρεμασμένα, κάτι ωραία ξομπιαστά πράγματα, όλη την ημέρα στο πανηγύρι. Το μεσημέρι έπρεπε να γυρίσουν μία σκηνή που να τρώνε όλοι, να γλαντήσουν τέλος πάντων. Είχανε γουρουνάκια σουβλιστά. Κόψανε στα πιάτα, είχανε στήσει πολλά τραπέζα. Λέει ο Ντασέν, θα αρχίσετε σιγά σιγά να τρώτε. Αρχίζουν οι ανθρώποι, όλοι πεινασμένοι, σε 5 λεπτά δεν υπήρχε τίποτα στο πιάτο μέσα. Λέει ο Ντασέν, στοπ, όλε πίσω, όλε πίσω. Την άλλη μέρα ξανά. Λέει, ακούστε να δείτε, δεν θα μου κάνετε τα χθεσινά. Θα τρώτε σιγά σιγά, αλλά ο κόσμος πεινούσε. Ξέρεις τι ήταν το 56 να δώσω βλιστό γουρνάκι στο πιάτο για μένα και για τον άλλο κόσμο, για όλο τον κόσμο. Ένα περιστατικό αυτό. Την δεύτερη μέρα το γυρίσαμε. Μία σκηνή όλη την ημέρα. Μία σκηνή στον ήλιο ο κόσμος όλη την ημέρα για να γυριστεί. Η τελευταία σκηνή που αφήσανε ήταν στον Νικηθιανό. Εκεί λοιπόν ήταν κάτι μήλοι παλιοί και ξεκινούσε από εκεί η Σαρακίνα. Με κλάματα το σε κάψαν τα σπίτια, φύγαν από εκεί, κλαίγαν οι Κριτσότησες, οι κομπάρσοι, πραγματικά δάκρυα. Τέλος πάντων, γυρίζαμε από το πρωί μέχρι τις 2 η ώρα το μεσημέρι μία σκηνή. Από εκεί που ξεκινούσε η Σαρακίνα μέχρι κάτω στο χωριό που κατεβαίναμε. Τελευταία πάει να πετύχει η σκηνή. Όταν φτάναμε στην κάτω μεριά στον Νικηθιανό, φωνάζει μία γριά. «Η τάπα θα κύχασα το κλειδί μου». Λέει ο Ντασέν, «Στοπ, όλε πίσω». Από εκεί που ξεκινούσε πάλι η Σαρακίνα, εδώ που έφτανε στο χωριό, ο Ντασέν έπρεπε να λέει τον εθνικό ύμνο όλοι μαζί με τον παπά. Στον ποταμό μέσα τώρα του λέει ο Ντασέν, «Σε γνωρίζω». Ο Παπαφώτης δεν μπορούσε να το πει. Λέει, «Σε γνωρίζω, σε γνωρίζω, σε γνωρίζω». Του λέει, «Άκου να δεις, θα ανοίγεις το στόμα σου μόνο και οι άλλοι θα τραγουδούνε». Αυτό έκανε ο Παπαφώτης, είπαινε μόνο το «σε» και δεν ξαναμίλησε. Το τραγουδούσαμε εμείς οι άλλοι. Δεν. Αυτά και πολλά άλλα. Je t'ai vu en rêve cette nuit. C'est signe que tu penses à moi. C'est pas vrai? Laisse-moi tranquille. Ça ne te dirait rien de coucher avec moi. Bon, fiche-lui dans la paix, tu vas le faire bégayer, c'est un timide. Timide ou pas, hier, personne d'autre que lui n'a eu un geste pour les réfugiés. Yanakos! Alors, bon. À ton tour. À la minute, faut que j'ai pris mon courrier. Eh ben, dépêche-toi. Et puis ne fais pas ces têtes-là. Mais qu'est-ce que vous avez tous? Est-ce que c'est l'histoire d'hier, ces réfugiés? Est-ce que vous voulez la ruine de ce village? Hein?
Charvine est à mort. Regardez! Regardez la Sarakina! Ils ont fait leur campement sur la Sarakina. Depuis hier soir, impossible de penser à autre chose qu'à ces gens. J'ai pas pu fermer l'œil. Qu'est-ce que tu voulais qu'on fasse? Pourtant, on ne pouvait pas risquer d'attraper le choléra. Encore parti, encore marché. On suit le Pope Fotis. Depuis le temps qu'on le suit. Rien qu'à l'idée de traîner encore sur les routes. Attendez! Attendez, n'éteignez pas les feux! N'éteignez pas les feux! Laissez-les brûler! Laissez-les brûler! Attendez, n'éteignez pas les feux! Laissez-les brûler bien haut. Nous restons. Approchez! Venez tous! Venez tous, écoutez! Saint-Georges, notre patron, m'est apparu en songe. Il était beau, petite mère, jeune et blond comme un matin de printemps. Il a mis dans ma main droite la graine d'un village. Et je l'ai vu tel qu'il sera, avec son clocher, ses toits, son école, ses jardins. Saint-Georges m'a dit, plante cette graine. Je la planterai ici. Ici? Oui. Parmi ces roches et ces bruyères. Oui, je sais, vous êtes fatigué, vous avez faim. Mais rassemblez votre courage. Όλα αυτά τα παλιά κτίσματα που βλέπετε στις οθόνες σας κατασκευάστηκαν το 1956 από την Μελίνα Μερκούρη και το Ζιλ Ντασέν για τις ανάγκες της ταινίας του Νίκου Καζαντζάκη «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται», που γυρίστηκε εδώ στην Κριτσά, στο νομό Λασιθίου, σε αυτό το πανέμορφο χωριό. Στη συνέχεια μας άρεξε πάρα πολύ και πραγματικά ήταν πάρα πολύ συγκινητικό, διότι βλέπαμε το χωριό και ήταν σε διαφορετική μοίρα και εμείς είμαστε σε διαφορετική μοίρα, φτωχοί και με αρρώστιες. Και το αγάπησα τόσο πολύ, διότι πραγματικά μας δεχτήκανε, όχι τόσο βέβαια με χαρά, και μας στείλαν να πάμε σε ένα άλλο μέρος να κατοικήσουμε. Πήγαν βέβαια σε ένα άλλο μέρος της Κριτσάς, το Θεόλογο λέγεται, ένα μεγάλο μέρος, και κάναμε εκεί σπηλιές και μας πήγαν εκεί, όλη τη Σαρατσίνα. Στενοχωρηθήκαν πάρα πολύ, γιατί λέμε γιατί να είμαστε φτωχοί εμείς και να είμαστε και άρρωστοι. Και από την αρρώστια που είχαν και την πείνα οι άνθρωποι, πεθαίνανε άλλοι και άλλοι λιγοθυμούσανε. Και κάνανε κάτι φορεία, τα οποία φορεία ήταν ξύλο, δύο ξύλα με στη μέση μια παλιά κουρελού. Και πάνε να πάρουν ή το λιποθυμισμένο ή το πεθαμένο. Και πάνε τώρα δύο άτομα και σηκώναν κάθε μια μεριά να τις πάνε 20-30 μέτρα, ξέρω εγώ, για να γυρίσει το έργο. Αυτό βέβαια εγώ δεν συμμετείχα, γιατί ήταν πολύ ζέστη και ήμουν πιο πίσω και βάλανε άλλους και σηκώνανε τα φορεία. Αλλά ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Δηλαδή, πραγματικά μας άρεξε πάρα πολύ και τα αγαπήσαμε. Και όσοι παίζανε μπροστά, παίζανε πραγματικά με ζήλο και αγάπη. Ήταν πρώτη φορά στην Κριτσά γυρισμένο το έργο και ήταν πάρα πολύ καλό για το χωριό. Έφευγα, εγκατέλειπα τον άντρα μου, το σπίτι μου και πήγα εγώ Θεοτή να πάω στο έργο στον κύριο Ντασέν. Ευχαριστήσαμε τον Ντασέν. Η Μελίνα δε, μπράχο στην Κριτσά. Τόσο πολύ ωραία. Ήρθε ο Ντασέν να μας χαιρετήσει. Και του σηκώσαμε τα μαξάκια του από την πέρα μεριά της πλατείας και το πήγαμε στην άλλη μεριά του χωριού. Στα χέρια οι άντρες μας. Από τη χαρά τους, διότι ίσωσε το χωριό, βοήθησε το χωριό. Πήραμε πολλά λεφτά. Οι ανθρώποι στα παιδιά τους, στις δουλειές τους, εξυπηρετηθήκανε πάρα πολύ από τον Ντασέν. Όσο και χρόνια να περάσουν, δεν φεύγει η σκηνή αυτή από το μυαλό μου. Όταν περάσω από εκεί από την εκκλησία που πέθανα, σαν να πέθαινα αυτή τη στιγμή. Η Μελίνα ποτέ δεν θα φύγει το μυαλό μου. Ντασέν, ποτέ. Ήτανε πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Αυτοί και οι άνθρωποι δεν θα περάσουν ποτέ από εδώ. 2.000 κομπάρσοι. Οι οποίοι από τους 2.000 κομπάρσοι ζουν ελάχιστοι σήμερα. Τι πιο ωραίο πράγμα να έχει σήμερα στον τοίχο του πολιστικού ή της κοινότητας να θυμάσαι τον παππού σου, τη γιαγιά σου, το ανήψι σου, τη φιλενάδα σου, τον εαυτό μου, όλους και να το βλέπεις σήμερα. Συγγνώμη, αλλά αυτό σημαίνει πολιτισμός. Έτσι είναι. Έτσι πρέπει να διατηρούν. Και μακάρι η Ελλάδα όλη να διατηρούσε με αυτή τη λογική το αρχείο της. Η Κριτσά λοιπόν είναι όλη ζωντανή
είναι ζωντανή σήμερα και το οφείλουμε αυτό σε αυτή την ταινία. Αυτό που βλέπετε το τσέντζο που ήσασταν και το λάβαρο. Αυτό το κορδόνι το είχαμε βάλει γύρω-γύρω στο λάβαρο και μια φούντα στο κάτω μέρος. Εγώ είχα και κρόσα που έβαλα και στο λάβαρο, αλλά τα έβγαλα, δεν ξέρω γιατί τα έβγαλα. Καμιά γυναίκα τότε δεν δούλευε, αλλά τότε πήγαμε όλες. Εγώ είχα 8 μαθήτριες και πηγαίναμε μαζί. Και πήγα μια φορά στην Κεράζια να δούμε το έργο που παίζανε και μια μαθήτριά μου την είπε η ηθοποιός και τη βάλανε στη θέση της γιατί έλειπε αυτή, τη Σοφία του Βάρδα. Κατάλαβες, πρώτη φορά έβαλε πατελόνι μια ξαδέρφη μου, πρώτη φορά και έβγαινε στα σκαλωσές και ήβαθε. Αυτό το γράμμα θα στείλει η Ελένη Καζαντζάκη στον τότε δήμαρχο το 1957, στο δήμαρχο της Κριτσάς, λέγοντάς του «Αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, πριν φύγω για τη Γαλλία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω τόσο εσάς όσο και το Δημοτικό σας Συμβούλιο για τη θερμή συμπαράσταση της συμμετοχής σας στο βαρύ μου πένθος». Ήξερε ο Καζαντζάκης γιατί αγαπούσε με τόσο σφοδρό πάθος την Κρήτη. Με τιμή και άπειρες ευχαριστίες, Ελένη Νίκου Καζαντζάκη. Είμαστε λοιπόν εκείνο το καλοκαίρι του 56, με όλα εκείνα τα γεγονότα που υπάρχουν, το μετεμφυλιοπολεμικό κλίμα προφανέστατο, ο χωροφύλακας και ο παρακρατικός επηρεάζουν τη ζωή του ανθρώπου. Βγαίνει δηλαδή ο Έλληνας γενικά, προφανώς και ο Κριτσότης, καθημαγμένος από όλη αυτή την εθνική ταλαιπωρία. Επομένως, μέσα στο μεγάλο έλλειμμα της δημοκρατικότητας που υπάρχει, πρέπει να επιβιώσει και να σταθεί στα πόδια του. Πράγμα δύσκολο, διότι είναι μονόδρομος. Ή φεύγει μετανάστης, είτε στα αστικά κέντρα Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα κτλ, Ηράκλειο ακόμη, ή στο εξωτερικό στα μεγάλα σκλαβοπάζαρα της εποχής για να επιβιώσει, ή κάθεται εδώ και κλαίει τη μοίρα του. Δεν είναι μόνο ότι του λείπει η οικονομική στήριξη, δεν είναι μόνο ότι του λείπονται άλλα πράγματα, υγεία, παιδεία κτλ. Δεν έχει όραμα ο οποιοσδήποτε Έλληνας. Εκείνη την εποχή λοιπόν παρουσιάζονται στη Γριτσά δύο σημαντικά γεγονότα. Το πρώτο είναι ότι έχει ένα πρόεδρο, ένα κοινοτάρχη, το Μακαρίτη, το Γιάννη τον Ταυλά, νέος, με ευαισθησίες, με δημοκρατικό φρόνημα, που μπορεί να τον εμπνεύσει, και ταυτόχρονα έρχεται αυτό το γεγονός του γυρίσματος της ταινίας που πραγματικά του δίνει όραμα. Τι εννοώ με αυτό το πράγμα? Δεν εννοώ ότι πήρα ένα μεροκάματο, ένα ξεροκόμματο και τελείωσε η ιστορία του. Ναι, αρχίζει από τότε η οικονομική ανάπτυξη της Κριτσάς, διότι μπολιάστηκε και μπόλιασε πολιτιστικά. Αναδείχτηκε ο πολιτισμός της και αρχίζει ένα άλλο αλυσβερίσι με τον έξω κόσμο. Ένα τελείως διαφορετικό. Αλλά το μεγάλο μπόλιασμα ήταν οι ιδέες που έδωσαν στον τόπιο αυτοί οι ξένοι με τα κοντά πατελόνια, οι μισόγυμνοι, με τα ξεσκέπαστα αυτοκίνητα, με κάτι παράξενα καπέλα. Αυτά μπόλιασαν θετικά τον τόπιο. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ενώ γυρίζομαι τη Σταύρωση του Χριστού, μέσα από τη Σταύρωση του Χριστού ξεπηδά η Ανάσταση του χωριού. Αυτή την Ανάσταση να φανταστούμε μια γυναικεία μορφή, εξαϊλωμένη στη συνείδηση του κόσμου, όμορφη, αγγελική, την ενσαρκώνει η Μελίνα. Ό,τι και να πούμε, ό,τι και να δώσουμε στη μνήμη της Μελίνας Μερκούρη σήμερα, είναι λίγο. Τουλάχιστον ένα ευχαριστώ από την ψυχή μας σε αυτούς τους ανθρώπους, τουλάχιστον στον επιζώντα Ζιλ Ντασέν, να το κρατήσαμε.
Είμαι ο Γιώργος Οβάρδας και είμαι ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Κριτσάς. Εκ μέρους του Συλλόγου ευχαριστώ το Κίδον που ήρθε σήμερα στην Κριτσά για να γυρίσει αυτό το αφιέρωμα γύρω από το Χριστός Ξανασταυρώνεται, το έργο που γυρίστηκε το 1956 στην Κριτσά. Εγώ βέβαια τότε ήμουν αγέννητος, όμως όλα τα που έγιναν και δεν έγιναν σας τα είπαν προηγουμένως οι άνθρωποι αυτοί που μίλησαν. Είναι βέβαια η πρώτη φορά που έρχεται κάποιο κανάλι για να κάνει αφιέρωμα στο Χριστός Ξανασταυρώνεται και στη Μελίνα Μερκούρη. Το αρχείο αυτό που σας δίνουμε σήμερα είναι ένα κομμάτι από το αρχείο που έχουμε, οι φωτογραφίες δηλαδή που σας δίνουμε είναι ένα κομμάτι από το αρχείο που έχουμε γύρω από το έργο αυτό. Θα κάνουμε και άλλες προσπάθειες ούτως ώστε να μαζέψουμε και άλλο υλικό και κάποια στιγμή, αν είναι δυνατόν, να ανοιχτεί ένα μουσείο στην Κριτσά Μελίνας Μερκούρη, Ζήλντα Σεν, το οποίο να συγκεντρώνει μέσα όλο το υλικό από το έργο Χριστός Ξανασταυρώνεται. Μακάρι στην πορεία να έρθουν κι άλλα κανάλια εδώ, με την όρεξη τη δική σας, ούτως ώστε η Κριτσά, όπως προβλήθηκε τότε, να συνεχίζει να προβάλλεται ακόμα και σήμερα. Αυτό ήταν το αφιέρωμα, ένα μικρό αφιέρωμα σε όλα αυτά τα πολύ σημαντικά πρόσωπα, στα σημαντικά γεγονότα που συνέβησαν εδώ στο Κριτσά, στο νομό Λασιθίου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιά στον Πολιτιστικό Σύλλογο της Κριτσάς Λατό, ιδιαίτερα τον κύριο Μανώλη Βάρδα, τον εκπαιδευτικό, ο οποίος με βοήθησε πάρα πολύ σε όλο αυτό το αφιέρωμα, και εγώ να σας καληνυχτήσω αφού σας παροτρύνω, όσοι είστε από την Κρήτη και από την υπόλοιπη Ελλάδα και από όλο τον κόσμο, όσοι μας ακούτε αυτή τη στιγμή και μας βλέπετε, να μην παραμελήσετε όταν θα έρθετε στην Κρήτη και ιδιαίτερα στο Λασίθι, να επισκεφθείτε αυτό το πανέμορφο χωριό, την Κριτσά, και να είστε σίγουροι ότι θα βρεθούν άνθρωποι εκπληκτικοί, φιλόξενοι, να σας βοηθήσουν και να σας ξεναγήσουν στα μέρη όπου γυρίστηκε η ταινία που έκανε γνωστή την Κρήτη μας στα πέρατα του κόσμου. Καλή σας νύχτα. Tu vas pas la laisser à Patriarchos, ton seigneur et maître, ni à ce foutu Judas Panayotaros. Hein? Et alors tu y vas ou tu y vas pas? Entrez. Qui est là? Manolios. Manolios. Contente de te voir, berger. Viens ici. Ici. Έλα. Hier, il n'est pas venu, mais ce soir, le voilà. Manolios. Mais qu'est-ce qui se passe? Me voilà timide avec lui. Et pourquoi? Je ne sais pas. Je t'ai bien vu tantôt. Tu n'as pas peur, berger. Les autres baissent le nez. Mais toi, tu n'as pas peur. Quand le vieux t'a frappé, je lui aurais crevé les yeux. Mais toi, tu n'as pas peur. Je ne veux pas parler de ça. Bon.
te dire une chose. Quand ils m'ont demandé de faire Marie-Madeleine, j'ai trouvé ça drôle. Je te jure, ça m'a fait rire. Et maintenant? Maintenant, je crois que je comprends. Quoi? Cette femme, oh Manolios les hommes, j'en ai connu pas mal. Oh, ils sont bien mignons quand ils parlent fort et qu'ils montrent leurs biceps. Mais au fond, c'est fragile et sans défense. Puis un jour, on tombe sur quelqu'un qui ne ressemble à personne. Alors on voudrait faire ce qu'elle a fait. Le parfum, les cheveux, tout. Et tu sais quand j'ai compris tout ça? Tout à l'heure, quand je t'ai vu chez le vieux. Si tu veux, je n'irai plus avec les autres. Ni Patriarchès, ni même Panayotos. Toi seul, Manolios. Toi tout seul. Et toi? Tu étais si beau devant le vieux, si brave. Et toi? Mais pourquoi? Ça me regarde. Personne. Je vois. Il s'est passé quelque chose après mon départ. Et toi? Ils t'ont fait peur. C'est ça. Oh, ils sont forts. Tu t'es peur? Oui. Ils t'ont fait peur. Maintenant, tu en. Ah, si. Pourquoi tu es venu? Pourquoi les hommes viennent-ils te voir? Pour moi, Manolios. Tu comprends? Pour moi. Pas pour eux. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que toi, tu viens ici pour oublier que tu étais lâche. Comme si tu te saoulais. Et tu te dis que tu ne peux pas tomber plus bas qu'avec moi. Seulement moi, je ne marche pas. Je coucherai avec tout le monde. Mais... tout le monde. Mais pas avec toi. Roule-toi dans tes remords avec qui tu voudras. Et va-t'en. Που έχει καρδιά μου πόνο. Μα πώς θα τον απαρνήσω που έχει καρδιά μου πόνο. Το δρόμο, μα εγώ θα βγαίνω να έρχομαι για ένα χατήρι μόνο. Μα εγώ θα βγαίνω να έρχομαι για ένα χατήρι μόνο. Μα εγώ θα βγαίνω να έρχομαι για ένα χατήρι μόνο. Τη στράτα
καρδιά μου βάστα. Μα εγώ τσιλέω την καρδιά, σβάστα καρδιά μου βάστα. Μα εγώ τσιλέω την καρδιά, σβάστα καρδιά μου βάστα. Η αγάπη μου και θα παραπονάτε, γιατί είναι κι η αγάπη μου και θα παραπονάτε.